Λοιπόν, τώρα λογικά είμαστε live. Κάτσε, περιμένω λίγο να μπείτε και σας τα πω όλους μαζί. Καλησπέρα. Λοιπόν, το chat εσείς το βλέπετε κανονικά. Εγώ το βλέπω όπως να είναι, bro. Οπότε θα σας απαντήσω όλους μετά, μόλις τα πούμε όλα. Θα απαντήσω σε όλα τα μηνύματα που έχετε στείλει. Αρχικά, καλησπέρα σε όλους. Την Κυριακή, εγώ ήμουν έξω. Και εγώ στο σπίτι στη Λάρισα έχω μια κάμερα. Ξέχασα όμως όταν πήγαινα χωριό να βάλω την παρακολούθηση. Τι σημαίνει αυτό? Ότι δεν μου ήρθε ποτέ ειδοποίηση ότι υπήρχε κίνηση μέσα στο δωμάτιο. Παρ' όλα αυτά, μετά, επειδή εγώ μπήκα να κοιτάξω τις κάμερες, κάποια στιγμή κοιτάω και έλειπαν σχεδόν τα πάντα πέρα από τα καλώδια από το γραφείο. Και είδα αυτό που θα σας δείξω σε λίγο. Θα σας δείξω ένα βίντεο από το screenshot που ανέβασα χθες. Ναι, μπήκαν και μου κλέψανε τα πράγματα. Κάποιοι μου είπαν ότι παίζει να είναι στοχευμένο, γιατί παίζει να ήξεραν ότι έλειπα. Δεν ξέρω, πραγματικά δεν ξέρω. Μιλάω ακόμα σχετικά με αυτό, δεν μπορώ να σας πω και πολλά. Με ρωτήσατε γιατί φόραγαν άσπρα ρούχα. Δεν φόραγαν άσπρα ρούχα. Απλώς, άμα δείτε και στο βίντεο που θα σας δείξω σε ένα δεύτερο, ανοίγουν το φως και φαίνεται ότι φοράνε μαύρα. Είναι η κάμερα το κάνει αυτό για να πιάνει όλα τα ρούχα, για να μην φαίνονται. Για να φαίνονται και στο σκοτάδι, τέλος πάντων. Λοιπόν, κάτσε να σας δείξουμε το βίντεο. Λοιπόν, να το. Ωραία. Τώρα βλέπετε το βίντεο λογικά εσείς. Τουλάχιστον γράψτε μια άμα βλέπετε το βίντεο. Φαίνεται. Ωραία. Λοιπόν, επειδή δεν τέτοιο, δεν έχει ήχο το βίντεο, θα σας εξηγώ λίγο τι βλέπετε, ok. Λοιπόν, τσεκάρετε. Μπαίνουν εδώ μέσα. Ανοίγουν το φως. Μου φάνηκε περίεργο που άνοιξαν το φως. Λογικά το άνοιξαν όμως για να δούνε τα πράγματα και αυτά και το κλείσαν κατευθείαν για να μην έχουν τέτοιο. Καταλάβατε, υποψιαστεί κανένας κάτι. Ο ένας πάει, 2 άτομα ήταν όλα και δεν ξέρω αν ήταν κι άλλοι. Λογικά ήταν κι άλλοι γιατί τα αφήνανε και ξαναμπαίναν. Τα αφήναν και ξαναμπαίναν. Και παίρνουν εδώ τις οθόνες, ο ένας έβγαζε το PC. Πήραν και τις 3 οθόνες. Στο βίντεο δεν φαίνεται ότι παίρνουν και τις 3 οθόνες γιατί κόβεται εκείνη τη στιγμή. Εγώ φταίω γι' αυτό, δεν μπορούσα να κάνω record παραπάνω, δεν είχα χώρο στο κινητό μου. Ωραία. Οπότε, ναι. Θα σας ενημερώσω, θα σας πω τι συμβαίνει μέσα στις επόμενες μέρες. Ήταν να μπούμε στούντιο ρε μαλάκες. Σήμερα θα ήταν έτοιμο ρε το στούντιο να μπαίναμε. Χθες θα προλάβαινα. Άμα είχαμε κάνει κάτι δεν θα προλάβαινα. Αλλά σήμερα θα μπαίναμε. Αυτό δεν ήθελα να πω κάτι άλλο. Να πιστεύετε στα όνειρά σας. Εγώ πιστεύω θα το ξεπεράσουμε όλα αυτά μαζί. Και